Πάμε! Κοντά! Άγγελε, κλείσε! Ένα, δύο! Κέντρο ένας! Πόδια! Πόδια! Μέτρα, Άγγελε! Κοντά του, ένα, δύο! Καλό! Μπράβο! Κέντρο. Ένα, δύο, πες Τζιμί. Πάμε Τζιμί. Ρε, κοντά του Άγγελε. Κοντά του ρε. Έτσι, μία. Έτσι, Βαγαγής. Σταφυλίδης. Περνάει παλιά του, κερδίζει ο Πέλκας. Πέλκας κρατάει την μπάλα. Ωραία, παίρνει την παλιά. Καρμάνα στα πλασάρι. Θα βγάλει αριστερά για τον Παρασκευά. Πίσω στον Πέλκα. Πάντα Πέλκα. Ναυάγιο με τον Νικηφορίδη για τον Πέλκα. Περνάει το μόνο του κέντρο. Πέλκας όμως στα Βελβανούδη. Η παλιά η οποία γίνεται για τον Πέλκα. Πέλκας. Αποφύγει και πολύ ωραία τον Ρίξ και θα μπει μες στην περιοχή ο Πέλκας. Θα κάνει και το σούτ. Έδιωξε η άμυνα Πέλκας. Ωραία μπαλιά για τον αρχηγό. παλιά το πλασέ, η απόκρουση, τελικά η μπάλα και στα δίκτυα είναι το 1-0 για την ομάδα το 0-1 θα το για την Μόνη, θα κάνει την μπάλα στην πλάτη του Πέλκα. Θα γυρίσει την μπάλα, θα το κατευθείαν σούτ, η απόκρουση, κόντρα, θα την εκεί πολύ ωραία με τα πόδια θα διώξει την μπάλα. Πέλκας, κερδίσει, για δεξιά την μπάλα για το σκέψο πρέψης. Μπάλα να φτάσει στα πόδια τώρα του κοινούς ομάδας του Ηλία Κιτσόν. Πέλκας μέσα από μια παλιά δεξιά. Πάει μπάλα όμως στο πλάγια út. Πλάγια út τελέσει και για τον Πέλκα Πέλκας. Πέλκας εκεί από το εκεί. Είναι η Κεραμιδρά, θα κάνει και την παλιά τον Καρμάνα. Βάση, δηλαδή στην μπάλα στον δυτικό χώρο. Πέλκας ανάμεσα στο διάτομα, θα κάνει μια κόψη, μπάλα θα φτάσει στα πόδια του Μιχτούν και πάλι κάνει τσόν. Πέλκας μέσα στην περιοχή, θα γυρίσει, το σούτ από κοντά, μπάλα στο δοκάρι και κάνει μια παλιά μπάλα, θα αφήσει να περάσει μπάλα. Πέλκας, Πέλκας δεξιά η μπάλα. Είναι ακάλυπτη και παίξει ομάδα στο Γιάννητσόν, πάλι για τον Πέλκα του σένει την μπάλα, θα έρθει να κερδίσει. Πέλκας κατεβάζει και με ωραίο τρόπο. Για την Βαλίκη.